Γεια σας, το όνομά μου είναι Χρυσοβαλάντης Μόχλας και στο παρακάτω βίντεο εκμάθησης για το Joomla θα σας δείξω πώς να εγκαταστήσετε το Joomla τοπικά στον υπολογιστή σας. Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνουμε είναι να ανοίξουμε τον αγαπημένο μας browser και να πάμε στη σελίδα του Joomla με τις τεχνικές απαιτήσεις του. Αυτή εδώ είναι η διεύθυνσή του. Εδώ μπορούμε να δούμε ποιες είναι οι απαιτήσεις του Joomla για την έκδοση 1.5 και άνω. Θα χρειαστούμε τη γλώσσα προγραμματισμού PHP, προτείνεται η έκδοση 5.2 και άνω, τη βάση δεδομένων MySQL, προτείνεται η έκδοση 4.1 και άνω, και τον Apache Server, προτείνεται η έκδοση 2 και άνω. Όλα αυτά εδώ μαζί μπορούμε να τα βρούμε σε ένα πακέτο λογισμικού που λέγεται XAMPP. Εδώ η διεύθυνσή του. Θα σας δείξω πώς να το εγκαταστήσουμε στα Windows. Οπότε πηγαίνουμε και κάνουμε κλικ πάνω στο link XAMPP for Windows. Μας πηγαίνει στη σελίδα του XAMPP για τα Windows, όπου μπορούμε να δούμε αναλυτικά τι περιλαμβάνει αυτό το πακέτο. Είναι ό,τι χρειαζόμαστε για να κάνουμε εγκατάσταση του Joomla τοπικά στον υπολογιστή μας. Πηγαίνουμε λίγο πιο κάτω και κάνουμε κλικ κάτω από το download πάνω στο XAMPP. Εδώ βλέπουμε τα διάφορα πακέτα εγκατάστασης. Το πακέτο που θα κατεβάσουμε εμείς είναι το installer. Κάνουμε κλικ πάνω του και μας πηγαίνει στη σελίδα του sourceforge.net. Κάνουμε κλικ πάνω στο Save File για να το κατεβάσουμε στον υπολογιστή μας. Επόμενη κίνησή μας είναι να πάμε στη σελίδα με τα downloads του Joomla. Ορίστε η διεύθυνσή της. Και να κατεβάσουμε την τελευταία έκδοση του Joomla. Το full πακέτο, το οποίο είναι σε μορφή συμπιεσμένη. Κάνουμε κλικ πάνω στο zip και OK για να το κατεβάσουμε. Επόμενη κίνησή μας είναι να κατεβάσουμε τα αρχεία με την ελληνική μετάφραση του Joomla. Εδώ πέρα βλέπουμε τη διεύθυνση της σελίδας, όπου υπάρχει μια πολύ μεγάλη λίστα με μεταφράσεις του Joomla σε διάφορες γλώσσες. Κάπου εδώ είναι και η ελληνική γλώσσα. Ψάχνουμε να βρούμε οπότε την ελληνική γλώσσα. Ορίστε. Τα αρχεία που πρέπει να κατεβάσουμε είναι 2 στον αριθμό, ένα για τον ιστότοπο και ένα για το κομμάτι της διαχείρισης του Joomla. Οπότε κάνουμε κλικ σε καθένα από αυτά και τα κατεβάζουμε στον υπολογιστή μας. Και τα δύο είναι σε συμπιεσμένη μορφή. Αφού λοιπόν κατεβάσουμε αυτά τα αρχεία στον υπολογιστή μας, πηγαίνουμε στο φάκελο με τα downloads και κάνουμε διπλό κλικ πάνω στο αρχείο installer του XAMPP. Έτσι λοιπόν ξεκινάμε την εγκατάσταση και επιλέγουμε OK για τη γλώσσα. Εδώ μια προειδοποίηση για τα Windows Vista, δεν υπάρχει όμως λόγος ανησυχίας, οπότε πατάμε OK. Εδώ είναι η πρώτη οθόνη εγκατάστασης, πατάμε Next για να συνεχίσουμε. Εδώ πέρα επιλέγουμε το φάκελο εγκατάστασης του XAMPP, το αφήνω όπως έχει, θα εγκατασταθεί μέσα στο σκληρό δίσκο C, στο φάκελο XAMPP. Οπότε κάνουμε κλικ στο Next για να συνεχίσουμε. Στην επόμενη καρτέλα εγκατάστασης επιλέγουμε να δημιουργηθεί ένα εικονίδιο του XAMPP στην επιφάνεια εργασίας, καθώς επίσης και μια καταχώρησή του στο μενού έναρξης στο Windows. Έπειτα τσεκάρουμε να εγκατασταθεί ο Apache, η MySQL και το FileZilla ως υπηρεσίες στο Windows. Και κάνουμε κλικ στο Install για να συνεχίσουμε. Προς το τέλος της εγκατάστασης θα πάρουμε ένα μήνυμα προειδοποίησης του Windows Firewall ότι μπλοκάρεται ο Apache Server. Εκεί πρέπει να κάνουμε κλικ στο Unblock για να το ξεμπλοκάρουμε και για να συνεχιστεί η εγκατάσταση. Έπειτα παίρνουμε ένα μήνυμα ότι η εγκατάσταση ήταν επιτυχής και κάνουμε κλικ στο OK.
Τέλος, κάνουμε κλικ στο Yes για να ξεκινήσουμε το Control Panel του XAMPP. Εδώ βλέπουμε στο Control Panel του XAMPP τις υπηρεσίες που τρέχουν αυτή τη στιγμή, όπως είναι ο Apache Server, η βάση δεδομένων MySQL και ο FTP Server FileZilla. Τέλος, κάνουμε κλικ στο Exit για να βγούμε από τον πίνακα ελέγχου. Αφού λοιπόν εγκαταστήσουμε το XAMPP στον υπολογιστή μας, ανοίγουμε τον αγαπημένο μας browser και πληκτρολογούμε αυτή τη διεύθυνση, η οποία θα μας φέρει στην οθόνη καλωσορίσματος του XAMPP. Έπειτα κάνουμε κλικ πάνω στο status για να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκονται τα στοιχεία του XAMPP. Αυτό που μας ενδιαφέρει κυρίως είναι η βάση δεδομένων MySQL να είναι ενεργοποιημένη, καθώς επίσης και η γλώσσα προγραμματισμού PHP. Επόμενη κίνησή μας είναι να κάνουμε κλικ στο Security, όπου το XAMPP θα μας ενημερώσει για την κατάσταση ασφάλειας του συστήματός του. Εδώ πέρα το XAMPP μας λέει ότι οι σελίδες του είναι ελεύθερα προσβάσιμες στο δίκτυο από όλους. Ότι ο διαχειριστής χρήστης της MySQL δεν έχει κωδικό ασφαλείας. Και επίσης ότι το πρόγραμμα διαχείρισης της MySQL είναι ελεύθερα προσβάσιμο από το δίκτυο. Αυτά πρέπει να τα διορθώσουμε άμεσα. Για να το κάνουμε αυτό, πηγαίνουμε λίγο πιο κάτω στην ίδια σελίδα και κάνουμε κλικ σε αυτό το link. Το XAMPP θα μας παρουσιάσει με μια φόρμα όπου θα πρέπει να εισάγουμε ένα κωδικό ασφαλείας για τον διαχειριστή της MySQL root. Πάνω εισάγουμε ένα κωδικό ασφαλείας με την επαλήθευσή του ακριβώς από κάτω. Έπειτα κάνουμε κλικ πάνω στο Password Changing για να αλλάξουμε το κωδικό ασφαλείας. Το XAMPP θα μας ενημερώσει ότι ο κωδικός ασφαλείας του διαχειριστή root έχει επιτυχώς αλλάχθει. Αλλά θα πρέπει να επανεκκινήσουμε τη MySQL για να φορτωθούν αυτές οι αλλαγές. Στην ίδια σελίδα και λίγο πιο κάτω μας δίνεται η δυνατότητα να δώσουμε ένα όνομα χρήστη, καθώς επίσης και έναν κωδικό ασφαλείας για να προστατέψουμε το φάκελο του XAMPP. Ως όνομα χρήστη δίνουμε για παράδειγμα admin και ακριβώς από κάτω έναν κωδικό ασφαλείας. Όταν είμαστε έτοιμοι κάνουμε κλικ στο Make Safe the XAMPP Directory. Εδώ το XAMPP μας ενημερώνει ότι ο φάκελός του έχει προστατευθεί με επιτυχία. Για να γίνουν έγκυρες οι αλλαγές που κάναμε στον διαχειριστή root της MySQL, πηγαίνουμε στον πίνακα ελέγχου του XAMPP. Εκεί σταματάμε την υπηρεσία της MySQL κάνοντας κλικ στο Stop δίπλα της. Έπειτα κάνουμε κλικ στο Start για να την επανεκκινήσουμε. Τώρα οι αλλαγές είναι πλέον έγκυρες και μπορούμε να βγούμε από τον πίνακα ελέγχου κάνοντας κλικ στο Exit. Για να δούμε τι αποτέλεσμα είχαν οι αλλαγές που κάναμε πιο πριν, ανοίγουμε τον αγαπημένο μας browser και πληκτρολογούμε τη διεύθυνση του XAMPP. Εδώ βλέπουμε ότι μας ζητάει ένα όνομα χρήστη και ένα κωδικό γι' αυτό. Εδώ πέρα πληκτρολογούμε το όνομα χρήστη που δώσαμε πιο πριν για το XAMPP, το οποίο είναι ο admin, και ο κωδικός. Έπειτα κάνουμε κλικ στο OK και μας πηγαίνει πάλι στην αρχική οθόνη καλωσορίσματος του XAMPP. Τέλος πηγαίνουμε και κάνουμε κλικ στο Security, όπου το XAMPP μας ενημερώνει ότι οι αλλαγές που κάναμε ήταν όλες επιτυχείς και πλέον οι σελίδες του δεν είναι προσβάσιμες από το δίκτυο.